Να πάμε στο κέντρο, παιδιά, να δούμε. Βλέπουμε τις δύο εικόνες. Μία πλατεία Αττικής και η άλλη στα Προπήλαια. Δεν ξέρω αν μας ακούει η Άννα Βλαχοπαναγιώτη. Άννα, μας ακούς? Βεβαίως σας ακούω. Λοιπόν. Εξακολουθεί να σειραίει πλήθος μουσουλμάνων εδώ, δεν ξέρω αν με ακούτε. Βεβαίως. Βλέπετε την εικόνα. Από ό,τι μαθαίνουμε εδώ, ο Ιμάμις θα δώσει την εντολή, αν μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτή την έκφραση, να ξεκινήσει η προσευχή στις 8. Να σηκωθούν δηλαδή όρθιοι και να δούμε αυτές τις όριμες εικόνες που έχουμε παρακολουθήσει. Γύρω στις 8, ναι, γύρω στις 8. Μέχρι τότε ακούμε δεήσεις. Έχουμε μαζί μας τον πρόεδρο της Μουσουλμανικής Ένωσης Ελλάδος, τον κύριο Ναΐμ Ελγαντούρ. Κύριε Ελγαντούρ, είναι η δεύτερη φορά που πραγματοποιείται η υπαίθρια προσευχή. Είδαμε και στις αρχές Σεπτέμβρη ότι είχατε συγκεντρωθεί εκεί στην πλατεία Κοτζιά, στο Ραμαζάν σας. Ναι. Είναι μέσω πίεσης προς την πολιτεία αυτός ο τρόπος, με αυτόν τον τρόπο, για την ανέγερση τζαμιού στην Αθήνα? Όχι, δεν το πάμε έτσι. Πρώτα καλημέρα σας. Καλημέρα. Και καλή επιτυχία, σας θαυμάζουμε κάθε πρωί. Να είστε καλά, καλημέρα. Δεν το κάνουμε από αυτή την άποψη ότι πρέπει να πιέζουμε για το τζαμί, γιατί το τζαμί δεν θέλει πίεση να γίνει, είναι θέμα πολιτισμό, θέμα ότι η Ελλάδα είναι η μόνη πρωτεύουσα που δεν έχει χώρο προσευχής επίσημος για τους μουσουλμάνους. Και πρέπει... η κυβέρνηση δεν έχει πει ότι θα το κάνει τελικά. Δεν έχει πει ότι θα γίνει η κυβέρνηση, λέω. Έχει συμφωνήσει η κυβέρνηση στο να γίνει. Έχει συμφωνήσει ή θα γίνει. Δεν έχουμε πρόβλημα το παράπονο ότι δεν θα γίνει. Αλλά πρέπει να γίνει σύντομα για να μαζέψουμε αυτούς τους χώρους που ανοίγουν και φωτρώνουν στην Αθήνα συνέχεια. Υπάρχουν χώροι που είναι για θρησκευτικούς σκοπούς. Αυτοί οι χώροι λατρείας θα γίνουν με δικά σας χρήματα ή με χρήματα του ελληνικού κράτους? Ποια είναι η πιο... Το τζαμί που θα χτιστεί, εμείς δουλέψαμε για να γίνει με ελληνικά λεφτά. Δεν θέλουμε ξένα λεφτά για το επίσημο τζαμί στην Ελλάδα. Γιατί πήραμε τα μαθήματα από την Ευρώπη, από την Αγγλία και από τη Γαλλία και από την Ιταλία και από την Ισπανία. Πήραμε τα μαθήματα. Όποιο υπάρχει ξένο χρήμα πρέπει να έχει τον έλεγχο. Γι' αυτό πρέπει να γίνει με ελληνικά λεφτά, να το ελέγχει το ελληνικό κράτος για τους Έλληνες μουσουλμάνους και για τους υπόλοιπους που ζουν στην Ελλάδα οι μουσουλμάνοι. Μάλιστα. Αυτό για πότε προβλέπετε, τι σας λένε από την κυβέρνηση, πότε προβλέπετε να γίνει πράξη? Τώρα, μόλις ανάλαβε καινούργια κυβέρνηση, το βάλε λίγο πιο γρήγορα. Πρέπει να φύγει η βάση του ναυτικού ή τέλος πάντων να βρει την άκρη. Έχουν υπογράψει τα συμβόλαια με το Δήμο Αθήνας. Προχωράει. Όλα τα θέματα. Μπορείτε να μας πείτε πόσοι είναι οι μουσουλμάνοι στην Ελλάδα, ξέρετε? Έχετε γνώση? Να σας πω. Βάσει της άδειας παραμονής στο νομό Αττικής. Οι νόμοι λέτε, ναι. 500.000 άδειες παραμονής σε μουσουλμάνους. 250.000 είναι σε άσυλο βάσει την μελέτη που έκανε τη ελευθεροτυπία. Εκτός από αυτοί που δεν έχουν χαρτιά και δεν το ξέρει κανείς. Άλλο αυτό δεν ξέρουμε. Μιλάμε για τους μόνιμους που έχουν άδεια παραμονής. 250.000, ας πούμε ότι φύγανε 50.000 τώρα με την οικονομική κρίση, είναι 700.000. Αλλά έχουμε και τους Έλληνες μουσουλμάνους. Δηλαδή εγώ τώρα αισθάνομαι ότι είμαι πιο Έλληνας από όποιος τώρα μας περάζει και μας λέει ότι δεν είσαστε Έλληνες. Έχουμε υπηρετήσει, έχουμε ορκιστεί τη σημαία την ελληνική. Έχετε κάποια επεισόδια, την Ελλάδα. Υπάρχουν κάποιες τριβές, κάποια επεισόδια που γίνονται με κάποιους άλλους? Γιατί είδαμε στην πλατεία Αττικής σε κάποιες... Δεν θα αφήσουμε αυτά τα επεισόδια να μαυρίζουν την εικόνα της Ελλάδος στο μουσουλμανικό κόσμο και στο αραβικό, που εμείς παρακαλάμε να έρθουν επενδύσεις. Γι' αυτό θα δουλέψουμε όλοι μαζί να μην αφήσουμε αυτή την εικόνα να περάσει στο εξωτερικό και να μαυρίσει την εικόνα της Ελλάδος που δείχνει πάντα πολιτισμό και αγάπη, και οι Έλληνες έχουν ζήσει στο εξωτερικό αγαπημένοι με όλους τους λαούς. Έτσι είναι. Σωστός. Να είστε καλά, σας καλημερίζουμε. Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Πάμε λίγο στην πλατεία Αττικής, όπου εκεί υπάρχει μια μίνι ένταση και είναι ο Μιχάλης ο Τεζάρης. Να τον καλημερίσουμε. Έλα, Μιχάλη. Καλημέρα εκ νέου. Πρωτού ξεκινήσω να μιλήσω, θα σας δώσω λίγο φυσικό ήχο και θα σας πω μετά τι είναι αυτό που ακούτε. Για να ακούσουμε. Λοιπόν, κάποιοι κάτοικοι της περιοχής εδώ έχουν βάλει μουσική heavy metal, έτσι ώστε να μην ακούγονται οι προσευχές των μουσουλμάνων που έχουν συγκεντρωθεί εδώ στην πλατεία Αττικής. Δεν ξέρω πώς θα το εκφράσω αυτό. Όπως και να έχει, πάνω σε αυτή την ώρα εδώ βρίσκονται περί τα 30 άτομα, τα οποία έχουν προσέλθει εν μέσω με τη βοήθεια αστυνομικών μάλλον για να προσευχηθούν στην πλατεία Αττικής. Υπάρχει κάποια αντίδραση του πλευρά των μουσουλμάνων εκεί, των συγκεντρωμένων, ή όχι? Όχι, οι συγκεντρωμένοι ήρθαν, έβαλαν κάτω τα στεντόνια, τα χαλιά και
είναι έτοιμοι να κάνουν την προσευχή τους. Η ένταση υπάρχει ένα τετράγωνο παραπάνω εκεί όπου οι αστυνομικοί έχουν Το θέμα είναι πώς θα γίνει, γιατί οι άνθρωποι αυτοί προφανώς έχουν στήσει κάποια εγκατάσταση με μεγάφωνα και τέτοια. Από ό,τι βλέπω εδώ μία ντουντούκα υπάρχει μόνο. Υπάρχει και ένα μηχάνημα. Δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσουν να το αξιοποιήσουν και κατά πόσο θα ακουστούν. Το μόνο σίγουρο είναι πάντως πως εδώ стоικά αναμένουν την ώρα της προσευχής, έστω και εν μέσω αυτού του κλίματος που το πρωί έχει δημιουργηθεί, με τους 30 περίπου κατοίκους της περιοχής να έχουν έρθει και να προσπαθούν να τους διώξουν, να μην πραγματοποιηθεί η προσευχή στην πλατεία Αττικής. Εντάξει, Μιχάλη, μου ευχαριστούμε και εσένα. Θα ξαναπούμε, Μιχάλη, καλημέρα. Μια χαρά. Μια χαρά. Εικόνα την έχουμε, θα παρακολουθούμε βεβαίως. Ναι. Είναι μια από τις μεγαλύτερες γιορτές των μουσουλμάνων, να ξέρετε, αυτή το Μπαϊράμ. Η θυσία του Αβραάμ. Η θυσία του Αβραάμ. Γιατί δεν προσευχόμαστε, παιδιά, στη θυσία του Αβραάμ? Έχουμε μια κοινή πορεία, ξέρετε, με τη μουσουλμανική θρησκεία μέχρι ενός σημείου. Είναι στη Μέκκα, σειραίουν εκατομμύρια άνθρωποι. Τώρα είμαστε στην τρίτη μέρα του προσκυνήματος, το Χατζ, όπου είναι στόχος ζωής για κάθε μουσουλμάνο να βρεθεί εκεί, βέβαια, στη Μέκκα. Χθες μόνο. Δεν ήταν Έλληνες που πήγαιναν και όσοι γυρνούσαν από τη Μέκκα ήταν Χατζή Κωνσταντίνου. Χατζή Ιωάννου. Έπαιρναν το Χατζ. Ναι, από αυτό. Είναι το Χατζ. Μόνο χθες είχε 3 εκατομμύρια κόσμο που έφτασαν εκεί για να προσευχηθούν, να πάνε στο βουνό, στο Αραφάτ. Εκεί που η ιστορία λέει τέλος πάντων ότι το Κοράνι δόθηκε στον προφήτη Μωάμεθ. Λοιπόν, βλέπουμε και τις σκηνές από τη Σαουδική Αραβία, τις σκηνές από τη Μέκκα. Έτσι είναι με την Ανατολή του ηλίου. Βλέπετε εδώ. Χαμός, Πάνε πρώτα στη Μέκκα. Να είναι πολύ ρε γάμο. Τι? Καλή είναι, δεν έχω πρόβλημα. Σταματήστε τα μηνύματα. Είναι πάρα πολύ. Και σκεφτείτε ότι κρατάει αυτό 4 μέρες και να σκεφτείς, λέει ένας φίλος Λίδα μου, ότι σήμερα είναι η Παγκόσμια ημέρα ανεκτικότητας. Ναι. Γι' αυτό υπάρχουν οι παγκόσμιες ημέρες, επειδή δεν υπάρχει το αντίστοιχο. Το είπαμε. Ιδιαίτερο στη χώρα. Ιδιαίτερο γιορτάζεται στη χώρα μας η ανεκτικότητα. Δεν κάνουμε και εθνική εορτή κάποια στιγμή. Λειτουργεί ανάποδα με την πραγματικότητα, είπαμε, η Παγκόσμια μέρα πάντοτε. Γι' αυτό υπάρχει. Λέει ένας άλλος φίλος ότι για σκεφτείτε ότι εμείς κάνουμε περιφορά επιταφείου στην Αίγυπτο, στο Σουδάν, στο Κατάρ, σε διάφορες άλλες τέτοιες μουσουλμανικές χώρες. Άλλο εμείς. Κατάλαβε. Εμείς είμαστε καθαροί, έχουμε λεφτά. Πόσο τρομερό να συνοχλεί τόσο πολύ η προσευχή κάποιου στο δικό του Θεό, όποιος και αν είναι αυτός. Δεν συνοχλεί, ρε παιδιά, πάντως ο κόσμος που αντιδρά. Δεν λέω τώρα για τους Χρυσαυγίτες, ούτε με ενδιαφέρον. Αλλά νομίζω όλους μας ενοχλεί αυτή η εικόνα. Να πάνε κάπου να προσευχηθούν, ναι, αλλά τώρα να προσεύχονται στους δρόμους, στις πλατείες, στο κέντρο από εδώ και από εκεί. Δεν είναι εικόνα συνηθισμένη. Λάτρεψε το Θεό. Ο άνθρωπος όπως είδες εδώ είναι σοβαρός και τα είπε πάρα πολύ ωραία. Να φτιάξουν τον χώρο λατρείας, να πηγαίνουν να προσεύχονται. Αυτή η εικόνα εδώ δεν είναι εικόνα τώρα που η Ελλάδα δεν μπορεί να συνεννοηθεί για να κάνει το αυτονόητο. Είναι σε μια πορεία τώρα το θέμα και προχωράει. Πώς δεν μπορεί να συνοηθεί. Πόσα χρόνια. Άλλο, εντάξει, πόσα χρόνια. Μα γι' αυτό θα σταματήσουν να προσεύχονται αυτοί οι άνθρωποι μέχρι να αποφασίσει η Ελλάδα να κάνει. Λέει απαγορεύεται να έχεις οποιοδήποτε θρήσκευμα μέχρι να αποφασίσω. Όχι ρε παιδί μου, γι' αυτό είπαμε ότι οι κυβερνήσεις έχουν την ευθύνη, παιδιά. Δεν την έχει ο πολίτης. Όλοι έχουν την ευθύνη την έχουν οι κυβερνήσεις. Γιατί αν οι πολίτες δεν είχαν ασχολήσει, αυτό μπορεί και να έχει γίνει ήδη εδώ και δεκαετίες. Μην το συζητάμε τώρα. Αν δεν είχαν αντιδράσει οι πολίτες. Υπάρχει αθήμα των πολιτών που αντιδρά. Οι πολίτες δρούν και για τα σκουπίδια. Σημαίνει ότι πρέπει να φτιάξουν χιτά, τα ίδια θα λέμε. Οι κυβερνήσεις, παιδιά, ψηφίζονται για να κάνουν δουλειά. Και όχι για να λένε αμάν, έχω πολιτικό κόστος. Μην λέμε τα ίδια, γιατί γι' αυτό φτάσαμε εδώ. Επειδή σκέφτονταν ο κάθε πολιτικός, μη θίξει τον πολίτη και τον πολιτικό κόστος. Ο πολιτικός πρέπει να βλέπει μπροστά. Και αφού βλέπει το πρόβλημα ότι έρχεται, να πει παιδιά τι κάνω, θα φτιάξω χώρους λατρείας. Και ας κόψει το λαιμό του πολίτη που αντιδρά. Και όταν η κοινωνία δείχνει τέτοια σημάδια συντηρητισμού, είναι το ίδιο συντηρητική σαν νοοτροπία και η πολιτική της. Συμφωνούμε, αλλά επαναλαμβάνω ότι οι πολιτικοί επειδή δεν δρούν, γι' αυτό φτάσαμε στο σήμερα, Λίδα μου.